Και επιστρέψαμε και είμαστε εδώ, είμαστε στον αέρα της ραδιοφωνικής λέσχης 97,6 με Μάρινα Μπαλτά στο μικρόφωνο και στις μουσικές επιλογές. Σήμερα βέβαια είναι Τρίτη, η αλήθεια είναι αυτή, όμως εκκρεμεί μια επικοινωνία με τον Αριστίδη Ανδρέου για να μας δώσει τις προβλέψεις του για τα ζώδια αυτής της εβδομάδας. Και δεν θα μπορούσα να σας το στερήσω, μου το ζητάτε συνέχεια, οπότε ο Καίσαρας είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Αριστίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα Μαρίνα μου, καλησπέρα σε όλους. Πώς είσαι? Όχι και τόσο καλά. Ο Μάρτης μας άρπαξε για τα καλά από τα μούτρα. Πώς πέρασες στο τρίμερο σου? Ας τα λέμε καλά. Ας τα λέμε, έτσι πρέπει να πούμε. Από συνήθεια, όχι από τίποτα άλλο. Όχι, Παναγία μου, Παναγία μου. Για πάμε, τι έγινε? Έχουμε κανένα ανάδρομο, έχουμε κάτι? Θα το δούμε αμέσως, Μαρίνα. Για πάμε λοιπόν. Να ξεκινήσουμε λοιπόν πρώτα από το ζώδιο του Κρυού. Εδώ φαίνεται ότι οι Κρυοί αντιμετωπίζουν μεγάλα προβλήματα, τα οποία όμως φαίνεται ότι θα αρχίσουν να εξελίσσονται για αυτούς αρκετά καλά. Να τα ξεπερνάνε, μάλλον όχι να εξελίσσονται τα προβλήματα καλά, να ξεπερνάνε τα όποια προβλήματα. Κάποιοι από αυτούς ενδεχομένως να κάνουν κάποιο ταξίδι για λόγους επαγγελματικούς ή για λόγους ακόμα και ψυχαγωγίας. Εγώ προσωπικά το βλέπω πιο πολύ για επαγγελματικούς λόγους, κάτι το οποίο αργότερα θα τους προσδώσει μεγαλύτερο κύρος. Όσον αφορά τώρα για το ζώδιο των Ταύρων. Οι Ταύροι εδώ πέρα βγαίνουν αρκετά παραπονεμένοι, γιατί πιστεύουν ότι έχουν δώσει όλο τους το είναι επάνω σε άτομα ή σε σχέσεις ή σε εργασιακούς τομείς, που όμως τελικά δεν πήρανε αυτό το οποίο έπρεπε. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα παράπονο από την πλευρά των Ταύρων και είναι, να το πω έτσι κατά κάποιο τρόπο, σε μια φάση κατάθλιψης. Όσον αφορά τον ζώδιο των Διδύμων, εδώ και αυτοί είναι κάτι παρόμοιο με τους Ταύρους. Αυτοί δεν είναι σε μια φάση κατάθλιψης, η διαφορά τους είναι ότι είναι σε μια φάση παθητικότητος. Έχουν την ίδια κατάσταση, είναι πιο επιθετικοί όμως, είναι δηλαδή, να το πω, ένα καζάνι το οποίο σιγοβράζει. Βλέπουν δηλαδή, κρατάνε ένα προσωπείο, έχουν μια παθητικότητα και βλέπουν ποιος θα τραβήξει περισσότερο το σκηνή και μέχρι πού ακριβώς θα το τραβήξει. Στη συνέχεια αυτό το οποίο παρουσιάζεται όσον αφορά με τους καρκίνους είναι ότι εδώ κάποια δικά τους σχέδια φαίνεται ότι αρχίζουν και προχωράνε. Μέχρι τώρα έχουν αναβολές και καθυστερήσεις, αλλά ειδικά μέσα σε αυτή τη βδομάδα θα αρχίσει να υπάρχει μια όθηση και πάλι όσον αφορά προς τα εμπρός. Θα αρχίσουν να ανακτούν χαμένο έδαφος. Περνάμε τώρα στους Λέοντες. Οι Λέοντες έχουν δύο όψεις. Από τη μία πλευρά κάποιοι οι οποίοι έχουν δικαστήρια, φαίνεται ότι αυτά τα δικαστήρια θα εξακολουθήσουν ακόμα να κρατάνε χρόνια. Μπορεί να υπάρχουν νομικές περιπλοκές, νομικά στοιχεία. Από την άλλη πλευρά όσοι έχουν μια κατάσταση σχέσης, αυτοί βρίσκονται σε μια κατάσταση αναποφασιστικότητας, γιατί δεν ξέρουν τι ακριβώς να κάνουν και με ποιον τρόπο να κινηθούν. Όσον αφορά τώρα για τους Παρθένους, οι Παρθένοι είναι τα άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν μία τάση να κάνουν πισωγυρίσματα. Ενώ είχαν αρχίσει και παίρναν το απάνω τους, τώρα βλέπουν ότι τα πράγματα και οι καταστάσεις δεν εξελίσσονται με τους τρόπους και τους ρυθμούς τους οποίους επιθυμούσαν. Είχαν αρχίσει να παίρνουν μία σωστή, μία καλή πορεία. Τώρα όμως δεν συμβαίνει κάτι το ίδιο. Αρχίζουν δηλαδή και παίρνουν πάλι την κατιούσα. Στο ζώδιο των Ζυγών. Οι Ζυγοί, εδώ έχω φίλους και φίλους οι οποίοι γυρίζουν συνεχώς και μου λένε ότι εμείς, λέει, τα Ζυγάκια πότε, λέει, θα σηκώσουμε κεφάλι. Και πραγματικά οι Ζυγοί φαίνεται ότι εδώ το δικό τους το μέλλον φαίνεται άγνωστο. Εγώ όμως προσωπικά θα έδινα τη συμβουλή ότι το μέλλον δεν είναι τόσο άγνωστο όσο ότι οι ίδιοι Ζυγοί δεν βάζουν σωστά τις δικές τους προτεραιότητες. Η κάρτα του Αυτοκράτορα, η οποία έρχεται ανεστραμμένη, αντιπροσωπεύει στην προκειμένη περίπτωση ότι έχουμε κάποιες καταστάσεις οι οποίες ταλαιπωρούν τους φίλους μας τους Σκορπιούς.
Γιατί οι ίδιοι σκορπιοί φαίνεται ότι πιστεύουν σε κάποια άτομα, εμπεδώνουν σε κάποια άτομα, δίνουν όλο τους το πάθος και όλο τους το είναι, αλλά στη συνέχεια όμως φαίνεται ότι προδίδονται σε μεγάλο σημείο και σε μεγάλο βαθμό. Έτσι λοιπόν, καθαρά για τους σκορπιούς υπάρχει η εκδικητικότητα από τη δική τους την πλευρά. Όσον αφορά τώρα προς το ζώδιο των τοξωτών, οι τοξότες φαίνεται ότι αρχίζουν, δίνουν ξανά σιγουριά στο δικό τους εαυτό, είναι έτοιμοι να μπορέσουν να προχωρήσουν με μια κατάσταση αυτοπεποίθησης για να υπάρξουν θετικές αλλαγές και θετικές εξελίξεις. Πιστεύουν ότι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία και πολύ καλά κάνουν, γιατί εάν συνεχίσουν θα μπορέσουν να το κερδίσουν. Όσον αφορά για τους εγώκερους, οι εγώκεροι αυτή τη στιγμή φαίνονται ιδιαίτερα αυτή τη βδομάδα φανερά εκνευρισμένοι. Εκνευρισμένοι είτε με το δικό τους οικογενειακό περιβάλλον, είτε γιατί κάποια πράγματα στα αισθηματικά δεν εξελίσσονται όπως πρέπει, είτε γιατί στο δικό τους επαγγελματικό τομέα κάποια μετάθεση, κάποια μετακίνηση δεν λαμβάνει χώρα όπως αυτοί ακριβώς το ήθελαν. Όσον αφορά για τους υδροχόους, αυτοί πια σε μόνιμη βάση εδώ φαίνεται ότι αντιμετωπίζουν πρόβλημα επάνω στο οικονομικό, σε συνδυασμό όμως με το συναισθηματικό. Ίσως οι υδροχόοι, επειδή είναι αλλού πατάς, αλλού βρίσκεσαι, μπορεί κάποια στιγμή να παρουσιαστεί μια καλή ευκαιρία και να πιστέψουν ότι έχουν βρει τη λύση στο δικό τους το πρόβλημα. Απ' την άλλη πλευρά είναι έτοιμοι να τα δώσουν όλα στο δικό τους το σύντροφο και εκείνη τη στιγμή, χωρίς να υπολογίσουν τις μακροπρόθεσμες συνέπειες, αυτό λοιπόν έχει σαν αποτέλεσμα να ξαναβρεθούν στα ίδια και χειρότερα σε βαλτωμένες καταστάσεις. Και τέλος, για να συνεχίσω με τους φίλους μας τους ιχθύς, εδώ μετά από αρκετό καιρό φαίνεται ότι υπάρχει μια αλλαγή, μια εξέλιξη, σχέδια τα οποία φαίνεται ότι κυοφορούσαν για αρκετό χρονικό διάστημα, αρχίζουν και εξελίσσονται επιτέλους με θετικούς τρόπους και θετικούς ρυθμούς. Λοιπόν, ωραιότατα. Όλα καλά, όλα ωραία. Ό,τι ήταν για τον καθένα μας τα είπες. Τώρα, εντάξει, δεν μπορούμε να έχουμε πάντα τις ιδανικές προβλέψεις. Έτσι είναι τα ζώδια, έτσι είναι προβλέψεις, παιδιά. Αριστίδης Ανδρέου ήταν στην τηλεφωνική μας γραμμή, ο γνωστός μας Κέσσαρος, ο οποίος, αν θελήσουμε να τον βρούμε, μπορούμε να πληκτρολογήσουμε astrotora.gr, ναι. Ναι, ακριβώς. Επίσης, το όνομά του, Κέσσαρας, και αμέσως θα μας οδηγήσει η διεύθυνση στα τηλέφωνα επικοινωνίας κατευθείαν. Αριστίδη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν και σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ για τις προβλέψεις σου. Θέλω να πιστεύω ότι η άλλη εβδομάδα θα είναι διαφορετική και θα είναι πολύ καλύτερη. Βεβαίως. Δευτέρα λοιπόν, 2:30 ώρα το επόμενο ραντεβού μας. Έγινε, τα φιλιά μου, γεια σας. Γεια.